έχει ο κύριος Μιχάλης Τιμοσίδης, βουλευτής Πασόκ Νομού Καβάλας. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητούμε το προϋπολογισμό του 2008, την κατάρτιση του οποίου επικαλέστηκε ως εθνικό θέμα ο Πρωθυπουργός για να προσφύγει σε πρόωρες εκλογές. Και επειδή υπήρξε μία απορία ότι γιατί αντιδράτε εφόσον ο ελληνικός λαός έκρινε και πάλι τη Νέα Δημοκρατία να αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας, θέλω να σας πω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, την επόμενη φορά δεν θα βγαίνουν οι αριθμοί και να το θυμάστε. Σε αυτό το προϋπολογισμό λοιπόν γίνονται αναφορές σε αριθμούς, στατιστικούς πίνακες, θετική και αρνητική πορεία δικτών για τη χώρα. Ένα παιχνίδι αριθμό για τεχνοκράτες. Μήπως όμως πρέπει να θυμηθούμε ότι αυτή η συζήτηση αφορά το σήμερα και το αύριο του Έλληνα πολίτη. Αφορά όλους εκείνους που δίνουν καθημερινά τον αγώνα για το μεροκάματο και την επιβίωση των ίδιων και των παιδιών τους. Ο προϋπολογισμός δεν είναι ένα παιχνίδι αριθμών. Στα παρασκήνια του βρίσκονται περίπου 2 εκατομμύρια Έλληνες που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας και εκατομμύρια εργαζομένων, συνταξιούχων, μικρομεσαίων, άνεργων. Κρατά πολύ καλά κρυμμένα τα όνειρα της ελληνικής οικογένειας για ένα καλύτερο αύριο. Κρύβει τα όνειρα της νεολαίας μας που σπουδάζει ή που απασχολείται ή είναι άνεργη. 4 ολόκληρα χρόνια ακούμε για μεταρρυθμίσεις και εξυγχρονισμό στην παιδεία, την υγεία, της ΔΕΚΟ, για περιορισμό της πατάλης, για την επανίδρυση του κράτους. Όλα αυτά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μοιάζουν με ανέκδοτο αν αναλογιστεί κανείς τι γίνεται στη ΔΕΗ, στον ΟΤΕ, στην Ολυμπιακή, στα ΕΛΤΑ, στα ασφαλιστικά ταμεία, στο ΕΣΥ, στα πανεπιστήμια και τα σχολιά. Αυτές οι μεταρρυθμίσεις το μόνο που παράγουν είναι μεγάλες λαϊκές κινητοποιήσεις που χρόνια είχε να δει η χώρα μας. Επιγραμματικά λοιπόν, στην παιδεία, αντί του 5% του ΑΕΠ που δεσμεύτηκε ο κύριος Καραμανλής και η Νέα Δημοκρατία το 2004, σήμερα έχουμε μία επιπλέον μείωση και από το ποσοστό του 3,42 το 2007, το 2008 θα έχουμε 3,12% του ΑΕΠ. Έτσι η χώρα μας έχει το θλιβερό προνόμιο να κατέχει την τελευταία θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση των 15 και επίσης μία από τις τελευταίες θέσεις τους 25 της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά τις δαπάνες για παιδεία και έρευνα. Μα το ίδιο ακριβώς γίνεται και στον τομέα της υγείας, όπου η κατάσταση πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Ο πολίτης πρέπει να πληρώσει αδρά για να βρει λύση στο πρόβλημά του. Είμαι ένας άνθρωπος που έχει δουλέψει πάνω από 25 χρόνια στον ευαίσθητο χώρο της υγείας, στην πρώτη γραμμή δίπλα στον πολίτη που έχει άμεση ανάγκη. Γι' αυτό μπορώ να καταλάβω καλύτερα από τον καθένα τι σημαίνει υποβαθμισμένο δημόσιο νοσοκομείο, υποβαθμισμένο κέντρο υγείας, ανύπαρκτη πολιτική κοινωνικής πρόνοιας, απουσίας προγραμμάτων πρόληψης και δημόσιας υγιεινής. Όλα αυτά όμως δεν έγιναν τυχαία. Στον τομέα της χρηματοδότησης του ΕΣΥ, από την 14η θέση του 2000, η χώρα μας βρέθηκε στην 22η. Ενώ στον πίνακα του ΟΣΑ, το ΕΣΥ από την 22η θέση που κατήχαμε βρέθηκε στην 21η. Ο Υπουργός Υγείας στη χθεσινή του ομιλία μίλησε για επανίδρυση του ΕΣΥ. Μας τόνισε αυτάρεσκα και σε ενεστώτα διαρκείας ότι αυτό θα γίνει με τα ΣΔΙΤ, συνεργασία δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Αλήθεια, πιστεύει κανείς ότι έτσι μπορεί να γίνει η επανίδρυση του ΕΣΥ? Δεν έχετε διδαχτεί από την πολιτική που εφαρμόστηκε μέχρι σήμερα? Αγνοείτε ότι κενές θέσεις ξεπερνούν τις 15.000 και ότι στον προϋπολογισμό τα ποσά που προβλέπονται μόλις αρκούν για 700 θέσεις. Στο νοσοκομείο της Καβάλας οι κενές θέσεις
σε προσωπικό για στοιχειώδη του λειτουργία ξεπερνούν τις 300, νοσηλευτικό και λοιπό προσωπικό, χωρίς να υπολογίζονται όσοι συνταξιοδοτούνται. Τα χρεωστούμενα δε ρεπό σε νοσηλευτές ξεπερνούν τις 2.000, το ίδιο δεν συμβαίνει και στο τεχνικό προσωπικό. Αλλά και στον τομέα του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων που αφορά στην τοπική αυτοδιοίκηση διαπιστώνουμε και εκεί μείωση κατά 13,7%, όπως φαίνεται στο πίνακα 3.25. Αυτό έχει σαν συνέπεια την υποχρηματοδότηση και στους ΟΤΑ, όπου για όλες τις μεταφερόμενες αρμοδιότητες που έχουν να κάνουν με βρεφονιπιακούς σταθμούς, με χώρους άθλησης, κέντρα φροντίδας οικογένειας, προβλέπεται μείωση κονδυλίων. Αντί των 300 εκατομμυρίων δηλαδή ευρώ που προβλέπεται, θα εγγράφονται στο προϋπολογισμό μόνο 180 εκατομμύρια. Την ίδια επίσης μείωση έχουμε και στις δαπάνες του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων για τα νομαρχιακά έργα, όπου και εκεί έχουμε μείωση και στον τακτικό προϋπολογισμό και στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο προϋπολογισμός του 2008 τελικά πλήττει κέρια το σύνολο σχεδόν της ελληνικής κοινωνίας. Σήμερα το πρόβλημα έχει επεκταθεί και στους μικρομεσαίους. Απειλούνται με αφανισμό οι αγρότες. Η αγροτική ύπαιθρος ερημώνει. Εγκαταλείπονται βασικές καλλιέργειες στην τύχη τους, όπως καπνός, βαμβάκι και σιτηρά. Η δε κτηνοτροφία είναι στα όρια της επιβίωσής της. Ο Πρωθυπουργός είχε δεσμευτεί ότι ο ίδιος θα διαπραγματευόταν το αγροτικό ζήτημα στις Βρυξέλλες. Ας το πράξει τουλάχιστον στη νέα διαπραγμάτευση που θα έχουμε του χρόνου. Αλλά και στη μέση ελληνική οικογένεια τα πράγματα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Ξέρετε ή δεν ξέρετε ότι η ελληνική οικογένεια ζει με δανεικά? Ξέρετε ότι πολλές από αυτές τις οικογένειες πληρώνουν με διακανονισμό ακόμη και τους λογαριασμούς της ΔΕΗ και του ΟΤΕ? Ξέρετε ότι ο δανεισμός των οικοκυριών από 40 δις που ήταν το 2003 σήμερα έχει εκτιναχθεί στα 92 δισεκατομμύρια ευρώ. Ποιος καρπώνεται αυτή τη διαφορά? Μα φυσικά οι τράπεζες και το μεγάλο κεφάλαιο. Και ενώ η ακρίβεια χτυπάει την ελληνική οικογένεια, η κυβέρνηση επιφυλάσσει επιπλήξεις και ασήμαντα πρόσημα στο μεγάλο κεφάλαιο. Σας προτείναμε το επίδομα θέρμανσης ως μέτρο ανακούφισης των κατοίκων που θίγονται από την αύξηση του πετρελαίου και εσείς το αρνηθήκατε πεισματικά, όταν είναι γνωστό ότι από τα 4 ευρώ της σύνταξης το 1 πάει για τη θέρμανση. Και αντί να δείξετε ευαισθησία στα προβλήματα του λαού, προχωρήσατε στη χαριστική ρύθμιση προς την Αλφα Bank ποσού 1,1 δις ευρώ, κάτι που αντιστοιχεί σε 4.000 ευρώ για κάθε μία από τις 400.000 αγρότες επί 2 συνεχόμενα χρόνια. Σε αυτόν τον προϋπολογισμό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρατηρούμε πλήρη ανυπαρξία στρατηγικής αλλά και πολιτικών πρόληψης σε πολλούς τομείς, όπως την προστασία των δασών και του περιβάλλοντος, στην καταπολέμηση ναρκωτικών, στην αντιμετώπιση της μάστιγας των τροχαίων, στην αντιμετώπιση της φοροδιαδρομής. Κλείνοντας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα να επισημάνω ότι παραμένουν ως ζητήματα μερικά προβλήματα και για το νομό της Καβάλας. Τι θα γίνει με την επέκταση και ολοκλήρωση του νέου εμπορικού λιμανιού, τη σιδηροδρομική του σύνδεση με το εθνικό δίκτυο, την ολοκλήρωση του κάθετου άξονα Καβάλας δράμας εξοχής με την περιμετρική της Καβάλας, την αξιοποίηση και προβολή των αρχαιολογικών χώρων του νομού του δικαστικού μεγάρου. Τι θα γίνει με την αποβιομηχάνηση και την ανεργία που πλήττει το νομό μας. Έχουμε μπροστά μας έναν προϋπολογισμό ταξικό αντιαναπτυξιακό που δεν συμβάλλει στην ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής. Προϋπολογισμό που κάνει τους φτωχούς φτωχότερους και τους πλούσιους πλουσιότερους. Ολοκληρώστε, κύριε συνάδελφε. Κυρία Πρόεδρε. Έχουμε έναν προϋπολογισμό μπροστά μας που οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια σε χαμηλότερους μισθούς, περισσότερους φόρους, λιγότερες κοινωνικές παροχές. Γι' αυτό και καταψηφίζουμε τον προϋπολογισμό της κυβέρνησης. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος Παναγιώτης Μελάς, βουλευτής Α Πειραιώς.